Βλέπουμε τον ιστότοπό μας. Αυτή είναι η κεντρική σελίδα και κάτω από την εικόνα που υπάρχει, στο κύριο μέρος της σελίδας δηλαδή, βρίσκεται το πρωτοσέλιδο. Εξορισμού το πρωτοσέλιδο στο Joomla είναι ρυθμισμένο να προβάλλει κάποια άρθρα και βλέπετε εδώ 3-4 άρθρα από το προκαθεσμένο περιεχόμενο που είχαμε εισάγει στο Joomla. Τα άρθρα εδώ πέρα, όπως θα δείτε, χωρίζονται σε δύο κατηγορίες. Είναι το κύριο άρθρο και κάποια άρθρα πρωτοσέλιδο τα οποία είναι τοποθετημένα σε 3 στήλες. 1, 2, 3, ακριβώς κάτω από το κεντρικό άρθρο. Θα δούμε τώρα πώς μπορούμε να γράψουμε κάποια δικά μας άρθρα και να ρυθμίσουμε το Joomla ώστε τα άρθρα αυτά να προβληθούν στο πρωτοσέλιδο. Πάμε στη διαχείριση. Στο μενού επιλέγουμε περιεχόμενο και πάμε στη διαχείριση άρθρων. Μπορούμε να πατήσουμε αν θέλουμε προσθήκη νέο άρθρο κατευθείαν ή να προσθέσουμε νέο άρθρο μέσα από τη διαχείριση άρθρων. Πατώντας δηλαδή νέο. Πριν ξεκινήσουμε τη συγγραφή του άρθρου, να δούμε ότι από το περιεχόμενο που έχει προεισαχθεί υπάρχουν ήδη βέβαια εδώ αρκετά άρθρα τα οποία αναφέρονται στο Joomla. Εμείς θα γράψουμε το πρώτο δικό μας άρθρο. Πατάμε, όπως είπαμε, νέο εδώ. Θα πρέπει πρώτα απ' όλα να βάλουμε ένα τίτλο για το άρθρο μας. Θα το ονομάσουμε άρθρο 1. Θα πρέπει εδώ πέρα να επιλέξουμε μια κατηγορία για το άρθρο αυτό. Οι κατηγορίες του Joomla είναι κάτι που το ρυθμίζετε εσείς. Εδώ υπάρχουν κάποιες κατηγορίες που έχουν εισαχθεί από το προκαθορισμένο περιεχόμενο. Εμείς θα το βάλουμε στα μη κατηγοριοποιημένα άρθρα. Εδώ στο ψευδόνυμο δεν χρειάζεται να βάλετε κάτι. Στην κατάσταση επιλέγουμε να είναι δημοσιευμένο. Στην πρόσβαση επιλέγουμε να είναι public. Αυτά τα δύο εξασφαλίζουν ότι ένας κοινός χρήστης που θα επισκεφτεί τον ιστότοπό μας θα μπορεί να το δει. Αφενός, το γεγονός ότι είναι δημοσιευμένο σημαίνει ότι υπάρχει δυνατότητα να το δει κάποιος και το γεγονός ότι η πρόσβαση είναι ρυθμισμένη σε public, δημόσια δηλαδή, σημαίνει ότι δεν χρειάζεται κάποια ειδική πρόσβαση στον ιστότοπό μας, εισαγωγή δηλαδή κωδικού, για να το δει κανείς. Το βλέπει με μία απλή επίσκεψη. Εδώ τώρα επίσης στην ένδειξη κύριο επιλέγουμε ναι. Είναι η ένδειξη που είναι η επιλογή μάλλον που κάνουμε εφόσον θελήσουμε το άρθρο μας να περιέχεται στο πρωτοσέλιδο. Εδώ στον απλό αυτοκειμενογράφο που υπάρχει μπορούμε να γράψουμε το κυρίως άρθρο, το περιεχόμενο του άρθρου και να πατήσουμε αποθήκευση. Εδώ βεβαίως υπάρχουν και κάποιες άλλες επιλογές, μπορείτε να τις δείτε αργότερα. Γίνεται η αποθήκευση και πλέον αν κατατάξουμε τα άρθρα με ανάποδη αλφαβητική σειρά, εδώ βλέπετε είναι με αλφαβητική σειρά, πατώντας εδώ τα αναδιατάσσουμε με ανάποδη αλφαβητική, οπότε τα ελληνικά ήρθαν πρώτα και εδώ είναι το άρθρο που μόλις συγγράψαμε. Βλέπετε ότι στην στήλη κύριο υπάρχει ένα αστεράκι. Αυτό σημαίνει ότι το άρθρο μας είναι ρυθμισμένο για να εμφανίζεται στο πρωτοσέλιδο. Πηγαίνοντας λοιπόν στην αρχική σελίδα και κάνοντας μία ανανέωση, θα δούμε τι αλλαγές έχουμε προκαλέσει. Βλέπετε ότι το νέο άρθρο δεν έχει εμφανιστεί εδώ. Εξακολουθούν να υπάρχουν τα
προηγούμενα 4 άρθρα. Όμως έχει προσθεθεί αυτή εδώ η ένδειξη που μας ειδοποιεί ότι υπάρχει και μια δεύτερη σελίδα με άρθρα πρωτοσέλιδο. Πηγαίνοντας λοιπόν στην δεύτερη σελίδα, βλέπουμε ότι έχει προβληθεί το άρθρο. Βεβαίως αυτό εδώ δεν είναι ικανοποιητικό και σίγουρα από τη στιγμή που θα μπει σε λειτουργία στο τοπό σας δεν θα θέλετε να εμφανίζονται τα άρθρα του προκαθορισμένου περιεχόμενου. Η λύση γι' αυτό είναι απλή. Μπορούμε να πατήσουμε εδώ και να κατατάξουμε τα άρθρα ως προς το χαρακτηριστικό κύριο, αν είναι κύρια δηλαδή ή όχι, και ένα-ένα τα άρθρα που είναι κύρια να τα αποεπιλέξουμε, να πατήσουμε δηλαδή το αστεράκι και τα άρθρα αυτά θα πάψουν να είναι κύρια. Μπορούμε να το κάνουμε ένα-ένα στα άρθρα μας ή μπορούμε να μεταβούμε εδώ σε αυτό το μικρό μενού στην καρτέλα κύρια άρθρα, όπου μπορούμε όσα από τα άρθρα που είναι κύρια αυτή τη στιγμή θέλουμε να πάψουν να είναι κύρια, να τα επιλέξουμε με ένα τικ και να πατήσουμε απομάκρυνση. Δεν θα τα διαγράψει αυτό, απλά θα πάψουν να είναι κύρια και αν πάμε στην αρχική μας σελίδα και κάνουμε ανανέωση θα δούμε ότι θα εξαφανιστεί και θα μείνει μονάχα το άρθρο που γράψαμε μόλις πριν λίγο, αφού είναι και το μόνο που έχει μείνει στα άρθρα πρωτοσέλιδο. Τώρα θα γράψουμε 2 ακόμα άρθρα. Η διαδικασία είναι ίδια, μπορούμε να πατήσουμε νέο εδώ προκειμένου να γράψουμε το επόμενο ή μπορούμε να πάμε στο περιεχόμενο, διαχείριση άρθρων και προσθήκη νέου άρθρου. Το αποτέλεσμα είναι το ίδιο. Θα γράψουμε ένα άλλο τίτλο γι' αυτό, πάλι το επόμενο δεν θα βάλουμε. Στην κατηγορία εδώ μπορούμε να βάλουμε πάλι τα μη κατηγοριοποιημένα ή μπορούμε να επιλέξουμε μία από τις υπάρχουσες κατηγορίες ή μία κατηγορία που θα φτιάξουμε εμείς. Ας το βάλουμε και αυτό στα μη κατηγοριοποιημένα. Είπαμε πρέπει να είναι δημοσιευμένο και δημόσιο. Εδώ μπορούμε, αν θέλουμε να είναι στο πρωτοσέλιδο, να το βάλουμε ναι. Μπορούμε όμως να το ρυθμίσουμε όπως είδατε και τα άρθρα πρωτοσέλιδου. Γράφουμε εδώ πέρα το άρθρο μας. Πατάμε αποθήκευση και νέο, ώστε να μην χάσουμε χρόνο κάνοντας ξανά επιλογές και να ανανεωθεί η σελίδα για ένα νέο άρθρο. Γράφουμε εδώ άρθρο 3, τα ίδια. Θα το βάλουμε και αυτό στα μη κατηγοριοποιημένα. Θα γράψουμε το άρθρο μας και θα αποθηκεύσουμε. Βλέπετε εδώ ότι έχουν εμφανιστεί μόνο τα 2 πρώτα άρθρα και αυτό γιατί το τρίτο άρθρο δεν δώσαμε την ένδειξη κύριο. Να δούμε τώρα πώς μπορούμε να διορθώσουμε το σφάλμα αυτό, καθώς και πώς μπορούμε να χειριστούμε τις κατηγορίες. Ας πούμε λοιπόν ότι μετανιώσαμε για το άρθρο 3 και θέλουμε να το κάνουμε κύριο και επίσης θέλουμε να το εντάξουμε σε μια κατηγορία. Πάμε εδώ στις κατηγορίες. Ας πούμε ότι αυτές εδώ δεν μας ικανοποιούν, είναι από τα προκαθορισμένο περιεχόμενο. Βλέπετε είναι σε φωλιασμένη διάταξη. Μπορούμε αν θέλουμε να τις διαγράψουμε κάποια στιγμή, αλλά προς το παρόν αυτό που θα κάνουμε θα είναι να δημιουργήσουμε μια νέα κατηγορία. Θα την πούμε δοκιμαστικά άρθρα. Εδώ επιλέγουμε ποια θα είναι η εικονική κατηγορία.
θα επιλέξουμε χωρίς γωνία. Εδώ μπορούμε να κάνουμε μια σύντομη περιγραφή για την κατηγορία αυτή και πατάμε αποθήκευση. Βλέπετε τώρα εδώ ότι στη δομή με τις κατηγορίες, αν επιλέξουμε να εμφανιστούν όλες, κάπου εδώ στο τέλος υπάρχει και η κατηγορία δοκιμαστικά άρθρα. Επομένως, γυρνώντας τα άρθρα μας, μπορούμε να πατήσουμε εδώ και να τα κατατάξουμε ως προς τον τίτλο. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την αναζήτηση, να γράψουμε εδώ τα δύο πρώτα γράμματα και να πατήσουμε αναζήτηση. Θα εμφανιστούν αυτά τα τρία άρθρα. Επιλέγουμε το άρθρο νούμερο 3 και θα κάνουμε αυτές τις διορθωτικές αλλαγές. Δηλαδή, πρώτα απ' όλα θα πούμε ότι θέλουμε να είναι κύριο και να το βάλουμε στην κατηγορία δοκιμαστικά άρθρα. Πατάμε αποθήκευση και με μια ανανέωση στον ιστότοπό μας θα δούμε ότι εμφανίστηκε το άρθρο 3. Κάτι άλλο που μας ενδιαφέρει εδώ είναι ο τρόπος με τον οποίο εμφανίζονται τα άρθρα στο πρωτοσέλιδο. Είδαμε πριν ότι υπάρχει το κεντρικό άρθρο και 3 στήλες με δευτερεύοντα άρθρα. Εδώ βέβαια εμφανίζονται μόνο οι 2 πρώτες στήλες, η τρίτη βρίσκεται πιο δεξιά, δεν υπάρχει άρθρο για να την γεμίσει. Θα δούμε λοιπόν πώς μπορούμε να ρυθμίσουμε το πρωτοσέλιδό μας. Πηγαίνουμε στο μενού, επιλέγουμε από όλα τα μενού που είναι εδώ προεγκατεστημένα το main menu, και αυτό διότι έχει το ενδεικτικό αστεράκι. Το αστεράκι σημαίνει εδώ ότι στο main menu βρίσκεται το πρωτοσέλιδο. Και αφού μπούμε στο main menu, επιλέγουμε το στοιχείο του μενού που έχει αστεράκι εδώ. Είναι το home, μπαίνουμε μέσα και εδώ μπορούμε να επεξεργαστούμε το πρωτοσέλιδό μας. Βλέπετε ότι το είδος του στοιχείου είναι κύρια άρθρα, το όνομα του είναι home, εμείς αν θέλουμε μπορούμε να το αλλάξουμε. Και εδώ υπάρχουν οι επιλογές. Πρώτα απ' όλα τα άρθρα που θα εμφανίζονται ως κύρια θα τα επιλέγουμε από ποιες κατηγορίες. Είναι επιλεγμένο, βλέπετε, όλες οι κατηγορίες, γι' αυτό και τα άρθρα που έχουμε εδώ, αν θυμάστε, είναι από 2 κατηγορίες, τα μη κατηγοριοποιημένα και τα δοκιμαστικά άρθρα. Αυτό θα το κρατήσουμε. Εδώ μπορούμε να επιλέξουμε τα πρώτα άρθρα πόσα θα είναι, τα άρθρα δηλαδή που θα εμφανίζονται και θα καταλαμβάνουν όλο το χώρο, όπως είναι το άρθρο 2. Θα κρατήσουμε να είναι ένα το πρώτο άρθρο. Τα εισαγωγικά άρθρα πόσα θα είναι, ήταν 3 από πριν, εμείς μπορούμε αν θέλουμε να τα κρατήσουμε 3. Αυτό που μπορούμε να αλλάξουμε εδώ έτσι για να δούμε τι εμφανισιακές αλλαγές θα επιφέρει είναι ο αριθμός των στυλών. Από τη στιγμή δηλαδή που έχουμε 2 άρθρα, δεν θέλουμε να υπάρχει τόσο κοινός χώρος εδώ. Κάνουμε λοιπόν τις στήλες 2. Αν κάποια στιγμή υπάρξει τρίτο άρθρο, θα εμφανιστεί κάτω από το πρώτο άρθρο της πρώτης στήλης. Εδώ υπάρχουν κάποιες αλλαγές με τις οποίες μπορείτε να πειραματιστείτε αργότερα. Να δούμε εδώ, όσο αφορά την κατάταξη κατηγοριών, ότι από τη στιγμή που υπάρχουν άρθρα από περισσότερες από μία κατηγορίες, έχετε την επιλογή να τα εμφανίζετε βάζοντας πρώτα τα άρθρα μιας κατηγορίας και αφήνοντας τα υπόλοιπα πιο μετά. Εμείς αυτό θα το καταργήσουμε και θα ζητήσουμε να είναι χωρίς κατάταξη. Δηλαδή όλα τα άρθρα τα οποία έχουν επιλεγεί για το πρωτοσέλιδο θα διατάσσονται χωρίς να παίζει ρόλο σε ποια κατηγορία βρίσκονται.
πατάμε αποθήκευση, ανανέωση και βλέπετε εδώ ότι οι στήλες από 3 γίνανε 2 και ότι η σειρά των άρθρων έχει αλλάξει. Έχει μπει πρώτο το πιο πρόσφατο άρθρο και τα άρθρα είναι διατεταγμένα με φθήνουσα χρονολογική σειρά. Αν θέλουμε να αλλάξουμε τη χρονολογική σειρά, μπαίνουμε ξανά στο Home και στην κατάταξη βάζουμε πρώτα τα πιο πρόσφατα ή πρώτα τα παλαιότερα ή με αλφαβητική κατάταξη. Ας βάλουμε πρώτα τα παλαιότερα για να δούμε τη διαφορά και με την ευκαιρία ας αλλάξουμε και το Home, ας γράψουμε αρχική, να δούμε και αυτό τι αλλαγές θα μας φέρει. Πατάμε εδώ αποθήκευση αν δεν θέλουμε να φύγουμε από την επεξεργασία. Κάνουμε εδώ ανανέωση. Βλέπετε η λέξη αρχική εμφανίστηκε αντί για το Home και τα άρθρα αλλάξανε σειρά διάταξης. Ήρθε πρώτο το πιο παλαιό